Super Street 3-4. Τελικός. Team DBM Βαγγέλης. Στη γραμμή νούμερο 2 έρχεται ο φετινός παγκόσμιος πρωταθλητής της κατηγορίας και κάτοχος του παγκοσμίου ρεκόρ, Σταύρος Βεντούρης. DB Drag Racing Final Elimination Round. Super Street 3-4, Lane 1. Team DBM, Visitors. Lane 2. Establish Ventures. Λοιπόν, άλλη μια φορά για να το γράψουμε τώρα. Team DBM Βαγγέλης, γραμμή νούμερο 1. Από την Εύβοια η ομάδα με τις πολλές συμμετοχές. Γραμμή νούμερο 2. Ο παγκόσμιος πρωταθλητής και κάτοχος του παγκόσμιου ρεκόρ, Σταύρος Βεντούρης. Competitors, stand by. Έτοιμοι. Σταύρο, δεν σε βλέπω. Βαγγέλης. Ready, set, go. 30 δευτερόλεπτα. Καρτών 68 και 1. Φοβήθηκε το τέτοιο Το σένσορα. καλώδιο από το σένσορα. Εδώ είναι. 10 seconds. Αποκλείεται να είναι μέσα. Πίστεψέ με. Μέσα είναι. Δεν είναι κουμπωμένη. 5, Δεν είναι κουμπωμένο. Δεν υπάρχει ταινία στο δισεκατομμύριο. Φοβήθηκε και ο σένσορας. time, Αν θέλετε θα παίξει μόνο του το Team DBM Βαγγέλης. Βαγγέλη, θέλεις? order. Establish Ventures. 158. Δεν ξέρω, εγώ νομίζεις. Πίστεψέ με, ξέρω. Στο δίνω σαν Μπάιραν. Αν κάνεις καλύτερο νούμερο θα πάρεις στην πρώτη θέση. Άμα μου δώσει το ανώτατο. Σιγά μου σου δώσω 2,5 ώρα. Θα κάνεις καλύτερο από το 168 και ένα 44. Εντάξει. Από το δικό μου το νούμερο. Λοιπόν, Για την κόντρα, δεν έχεις. Αυτός νικητής στην DBM Βαγγέλη.